κρύα φυλακή και μοναξιά. Παρακαλώ. Κώστα, καλησπέρα. Καλησπέρα Κώστα και από μένα. Από Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα Θεσσαλονίκη, όμορφη. Κώστας Φιωτάκης, εδώ στην παρέα του Art Radio. Είναι ίσως μια από τις πιο σημαντικές φωνές που έχουν αναδειχθεί τα τελευταία χρόνια, ειδικά στην Ελλάδα. Γεννημένος στα Χανιά. Εγώ θα πω κάποια πράγματα για σένα, Κώστα. Ναι, και μετά θα σου δώσω το μικρόφωνο να πεις ό,τι θέλεις εσύ. Ο Κώστας Φιωτάκης είναι αυτό που λέμε από τα καλά παιδιά του χώρου, παιδιά. Είναι δύσκολο να βρεις κάποιο αρνητικό πράγμα επάνω του. Εγώ τον παρακολουθώ σαν Art Radio εδώ και 3 χρόνια. Από την ημέρα που ξεκίνησε το ραδιόφωνο, άγνωστος εγώ, άγνωστος για τον Κώστα άγνωστος, για μένα ο Κώστας άγνωστος. Του ζήτησα κάτι και το έκανε αμέσως, που με έκανε εντύπωση, ενώ κάποιοι άλλοι ήταν φίρμες. Από την πρώτη μέρα που δημιουργήθηκε ο σταθμός είναι παρέα μαζί μας. Τα τραγούδια του παίζουν κάθε μέρα, όλη μέρα, με αυτήν την υπέροχη λαϊκή φωνή και τα πανέμορφα τραγούδια του. Με χαρά σήμερα, με πολύ μεγάλη χαρά σήμερα, μαζί μας ένας γνήσιος λαϊκός τραγουδιστής, ο Κώστας Φιωτάκης. Κώστα, καλησπέρα. Μπορούμε να μιλάμε στο ελληνικό? Πήρα φόρα εγώ, αλλά δεν σε ερώτησα αν μπορούμε να μιλάμε στο ελληνικό. Φυσικά και θα μιλάμε στο ελληνικό. Καλησπέρα Κώστα. Ο Κώστας, παιδιά, είναι ένας τραγουδιστής ο οποίος έχει κάνει 2 δισκογραφικές δουλειές. Μία το 2006 και μία το 2018. Θα γίνονται οι αγαπάς τραγουδάρες ένα προς ένα όλα τα κομμάτια. Το 2 ζωές το 18, άλλες κομματάρες. Και φυσικά το καινούριο, το φρέσκο, βγήκε μόλις από το φούρνο που λέμε, το παιδί του δρόμου. Προς το παρόν. Περιμένουμε κι άλλα. Προς το παρόν σε αυτό. Υπάρχουν τραγούδια, υπάρχουν. Απλά δεν θέλω να πω κάτι, να μην το... Ναι, αλίμονο, προς Θεού. Ό,τι επιτρέπετε. Αλλά προχωράμε τώρα με αυτό, είναι ολοκαίνουργιο, είναι 2 εβδομάδες που έχει κυκλοφορήσει. Καταρχάς ευχαριστώ πάρα πολύ για το κάλεσμα αυτό. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας ακούω και είμαι στην εκπομπή. Να πω ότι με σκλαβώσατε με τα λόγια. Τι να πω τώρα? Δεν είναι, ξέρεις, είναι πολύ, πολύ ειλικρινή τα λόγια, γιατί ενώ δεν έχουμε μιλήσει ποτέ, έχουμε μιλήσει μέσω Messenger και μου είχε στείλει κάτι που ένα σποτάκι τότε παλιά. Σε παρακολουθώ στα social και είσαι ένας πολύ απλός, λαϊκός και καθαρός άνθρωπος. Δεν έχω, δηλαδή, έψαξα να βρω κάτι, σοβαρά σου μιλάω, έψαξα να βρω κάτι, λέω θα βρω κάτι αρνητικό ρε εσύ, να του πω ρε εσύ Κώστα, εκεί αυτό δεν μπόρεσα να βρω, τι να πω ψέματα. Οπότε... Να είσαι καλά. Ξέρεις κάτι, επειδή τώρα τυχαίνει το μεσημέρι και ήμουν σε μια εκπομπή τηλεοπτικό, λοιπόν, και μου λέγανε το ίδιο πράγμα και λέω παιδιά, ξέρετε κάτι, γιατί ήμουν τόσα χρόνια και είσαι ακριβώς το ίδιο. Μα λέω, τι συμβαίνει, το θέμα είναι να είσαι αληθινός. Άμα είσαι αληθινός, γιατί να βρει ο άλλος κάτι, δηλαδή, πώς να σου το πω, δεν γίνεται να αλλάξεις. Δεν γίνεται να αλλάξεις την πορεία, άμα είσαι αληθινός όμως. Σωστό. Αυτός που είσαι βγαίνει και απλά είσαι ο εαυτός σου, δεν αλλάζει κάτι. Ακριβώς, τώρα καλός ή κακός αυτό. Στον αλλονού Παπα Ευαγγέλου που λέμε. Κώστα, μια και εγώ σε παρακολουθώ, αλλά ήδη από ειδικά στη σημερινή εκπομπή, πολλοί ακροατές μπήκαν μέσα και με ρωτούσαν ποιος το τραγουδάει αυτό, και τους έλεγα ο Κώστας Φιωτάκης. Πες μας λίγο για την πορεία σου στο τραγούδι, από τότε που ξεκίνησες μέχρι και σήμερα. Βιογραφικά δηλαδή κάπως. Ναι, να ξέρει να σε μάθει περισσότερο ο κόσμος της Βόρειο Ελλάδος και της Μακεδονίας. Λοιπόν, ξεκίνησα μικρός, 17-18 χρονών, επαγγελματικά μιλάω. Εδώ τοπικά, στα Χανιά. Το 96 ξεκίνησα. 99 δυστυχώς έπρεπε να φύγω φαντάρος. Πριν φύγω φαντάρος όμως, βγήκα πρώτο σε ένα διαγωνισμό, στον Παγκρίτιο διαγωνισμό τραγουδιού εδώ πέρα. Μετά σαν φαντάρος πάλι έκανα αυτό που αγαπάω, γιατί μπήκα στη μουσική του στρατού, τέλος πάντων, και δίναμε μεγάλες συναυλίες, όχι μόνο δηλαδή για τους φαντάρους, και έξω μεγάλες συναυλίες και τέτοια πράγματα, σε όλα τα δωδεκάνησα. Δηλαδή εξακολούθησα και έκανα αυτό, έκανα πολύ καλές γνωριμίες, οι οποίες κρατάνε μέχρι σήμερα
και μία από αυτές τις γνωριμίες είναι και ο ενορχιστρωτής του τελευταίου τραγουδιού, ο Νικολόπουλος, το παιδί του δρόμου, είναι ο Γιώργος του Χατζής. Ο ενορχιστρωτής, είπες, ναι, συγγνώμη. Ενορχιστρωτής, ναι. Και μουσικός, φυσικά παίζει εκεί μέσα. Λοιπόν, μετά από το στρατό ακολούθησε η πορεία, ξανά ήρθα Χανιά, διάφορα μαγαζιά, και το 2005 ήρθε η γνωριμία με τον Λεκάκη, τον Γιώργο, τον στιχουργό, που είναι και στο τελευταίο κομμάτι. Που έχει γράψει και το τελευταίο τραγούδι, αλλά κάναμε με τον Γιώργο, γνωριζόμαστε από την πρώτη δισκογραφική δουλειά, το «Θα γιώνει αγαπάς», ο οποίος έγραψε όλο το δίσκο και τα 10 τραγούδια, μαζί με τον Γιάννη τον Νικολαίδη, το δικό σας από εκεί πάνω, το μάιστρο του Τερζή. Ναι. Κάναμε το πρώτο άλμπουμ, μπήκα δηλαδή στη δισκογραφία, μετά εντάξει, κάποια πράγματα πήραν τον δρόμο του σιγά σιγά, δουλέψαμε σε κάποια μαγαζιά ανά την Ελλάδα, συναυλίες, και το 2016 ξεκίνησε να γίνει το δεύτερο άλμπουμ. Και ολοκληρώθηκε το 18? Ολοκληρώθηκε το 18, ναι. Το 16 δηλαδή πρωτοβγήκε ένα τραγούδι, μετά βγαίνανε περίπου, χοντρικά τα λέω, ένα εξάμηνο κάποια τραγούδια, και το 18 κυκλοφόρησε όλος ο δίσκος στο 2 ζωές. Οπότε με λίγα λόγια μου λες τώρα ότι ακολουθάνε και άλλα τραγούδια για να συμπληρώσουμε το τρίτο δίσκο. Προδόθηκα δηλαδή. Οπότε στις 6 μήνες περιμένουμε κομμάτι. Λοιπόν, έτσι έγινε λοιπόν και το τελευταίο τραγούδι με τον Νικολόπουλο τον Χρήστο. Έτσι γνωριμία δηλαδή μέσω του Λεκάκη. Ήρθαμε και σε επαφή με τον Χρήστο τον Νικολόπουλο, του μαέστρο, και φτιάξαμε και το παιδί του δρόμου. Τι σημαίνει η λέξη τραγούδι μετά από όλα αυτά τα χρόνια που ασχολείσαι επαγγελματικά μαζί του? Δηλαδή εκτός από το βιοποριστικό, τι είναι σημαίνει? Μεράκι. Είναι μεράκι, είναι ψυχανάλυση, είναι... τι να πω. Η ηρεμία και η ψυχραιμία μας. Ναι. Είναι το μεράκι μου αυτό. Είναι αυτό που αγαπώ και μου αρέσει να κάνω. Είσαι από αυτούς που ανήκουν σε αυτούς που έχουν υπογράψει συμβόλαια με κάποια μεγάλη δισκογραφική. Αυτό άλλαξε τα δρόμενα από τότε που ήσουν απλά έβγαζε ένα δίσκο μόνος σου προφανώς, από τώρα που το βγάζει η Heaven, ας το πούμε? Όχι, δεν έχει αλλάξει. Είναι κάτι, έχει ανοίξει κάποια πόρτα, ας πούμε, με τη Heaven? Είναι κάτι καλύτερο? Πρωτοπροτείνει στα νέα παιδιά να προσπαθήσουν να μπουν σε μια εταιρεία? Αυτό τώρα είναι μεγάλη κουβέντα. Όχι, άμα είναι μεγάλη κουβέντα, δεν θέλουμε να βαραίνουμε την εκπομπή. Όχι, απλά πρόσεξε, σίγουρα το να είσαι υπό τη σκέπη κάποιας μεγάλης εταιρείας, εντάξει, σου δίνει ένα μπόνους, θα το έλεγα, δεν ξέρω πώς, σαν... Και μόνο που ακούγεται ότι είσαι στη συγκεκριμένη εταιρεία υπάρχει... Ναι, ας πούμε, σε μια μεγάλη εταιρεία. Ναι, τώρα από εκεί πέρα, η αλήθεια είναι ότι έχει προχωρήσει τόσο πολύ τα social, όλο αυτό τέλος πάντων περί διαφήμισης. Κατάλαβα. Που κακά τα ψέματα, και το έχουμε δει. Έτσι. Το έχουμε δει από... Ναι. Υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία δεν τα ξέρει κανείς και μέσω των social ξαφνικά βγαίνουν τόσο μεγάλες φίρμες που δεν χρειάζονται ούτε την Heaven ούτε καμία Heaven να τις ανεβάσει. Ανεβαίνουν από μόνοι τους γιατί έχουν κάποιο αστέρι, κάποιο περίεργο έτσι. Ακριβώς. Και πάλι η αλήθεια είναι ότι άμα δεν τρέξεις εσύ δεν γίνεται τίποτα. Αυτό είναι η πραγματικότητα. Εγώ, αν θέλεις να συμπληρώσω λίγο κάτι, αλλά και μόνο η εμπιστοσύνη της Heaven προς τον Κώστα κάτι σημαίνει, έτσι. Δεν είναι μια τυχαία εταιρεία. Παιδιά, εγώ το είπα από την αρχή ότι κρατήστε το όνομα Κώστας Φιωτάκης. Εμείς εδώ πάνω στη Βόρεια Ελλάδα τα μαθαίνουμε λίγο περίεργα, γιατί είμαστε και λίγο, ξέρεις, εμείς είμαστε λίγο. Είναι δικός μας. Θα το. Ο Κώστας Φιωτάκης, παιδιά, είναι ένα λαϊκό, έχει μια λαϊκή χρειά, ένας λαϊκός τραγουδιστής, ένας πολύ καλός τραγουδιστής, ο οποίος δεν είναι χθεσινός, αλλά όπως γίνεται πάντοτε αργεί κάποια πράγματα τα οποία είναι καθαρά να περπατήσουν όπως πρέπει. Δυστυχώς. Δυστυχώς, ναι. Ποια θεωρείς η πιο σημαντική σου στιγμή? Πάντως δεν έχει τύχει να έρθω πάνω. Αυτό είναι η πραγματικότητα. Δεν πειράζει, θα κοιτάξουμε. Συζητούσα κάποια στιγμή με το. Εντάξει, ο συγχωρεμένος και πολύ ωραίος, με τον Γιώργο Τεποζίδη. Σίγουρα το γνωρίζετε. Το γνωρίζατε μάλλον. Ναι, προφανώς. Ναι, συζητούσαμε με τον Γιώργο, τελικά δεν έγινε κάτι. Δεν έχω έρθει ποτέ πάνω. Ποτέ, ναι.
Είναι αγαπημένη πολύ πραγματικά και δεν το λέω επειδή είμαι τώρα στην εκπομπή, το έχω δηλώσει πάρα πολλές φορές στη Θεσσαλονίκη, έχω επισκεφτεί πάρα πολλές φορές. Εκεί μάλιστα έκανα και την ηχογράφηση του πρώτου δίσκου, Θεσσαλονίκη πάνω. Σοβαρά? Ναι. Είδε να βγάλαμε είδηση. Δεν το ξέραμε αυτό. Ναι, γιατί ήταν το πρώτο δίσκο, σας είπα, τον έκανα με τον Γιάννη τον Νικολαίδη, ο οποίος ήταν μαέστρος του Τερζή και τότε εκείνη την περίοδο δούλευαν πάνω, Θεσσαλονίκη. Και έτσι ανέβηκα πάνω στη Θεσσαλονίκη για να το γράψω, να μπω στο στούντιο. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ποια θεωρείς την πιο σημαντική σου στιγμή μέχρι σήμερα, Κώστα? Πιο σημαντική? Ναι, δηλαδή να πει, αυτή, μιλάμε για την επαγγελματική και όχι μόνο, έτσι, μια σημαντική στιγμή. Πρόσεξε. Εγώ προσπαθώ να βγάλω ειδήσεις τώρα, έτσι. Μέχρι τώρα είμαι τυχερός, νιώθω. Ευλογία θα έλεγα. Έχω συνεργαστεί με κάποιους ανθρώπους, παράδειγμα, ήταν πολύ ωραίες στιγμές με το καλοκαίρι και νέες εμφανίσεις με την Ελένη τη Δήμου. Είναι τώρα, ας πούμε, η στιγμή, η συνεργασία με τον Χρήστο Νικολόπουλο. Δεν θέλω να ξεχωρίσω να πω είναι αυτή η στιγμή. Και είναι όπως τραγουδάμε με τα βράδια σε διάφορους χώρους, που κάθε βράδυ είναι ξεχωριστό. Κάθε βράδυ. Έτσι λοιπόν και επαγγελματικά και λέγοντας για τη σημαντικότερη στιγμή, είναι ας πούμε πολύ σημαντική στιγμή σε μια συναυλία να βρίσκομαι απέναντι από την Ελένη Δήμου, παράδειγμα λέω τώρα, έτσι. Ναι. Με τον Αδαμαντίδη, ξέρω εγώ, ή με την Άντζελα, ή τώρα δισκογραφικά με τον Νικολόπουλο, είτε με το Λεκάκη, ας πούμε. Όλα αυτά είναι πολύ όμορφες στιγμές. Δεν θέλω να ξεχωρίσω, δηλαδή, κάτι. Με τη Δήμου και τον Αδαμαντίδη βρεθήκατε στην Αθήνα? Όχι, με τη Δήμου κάναμε συναυλίες κοινές εμφανίσεις το καλοκαίρι. Εδώ κάτω. Κατάλαβα. Σε είχα δει πριν από ένα χρόνο περίπου, αν δεν κάνω λάθος, ήσουν στον Καναδά. Ναι. Τι εμπειρία, τι λέει ο κόσμος εκεί? Αν σου πω ότι σου είπα, δεν κατάλαβα καν ότι ήμουν στο εξωτερικό. Εγώ σου είπα ότι σε παρακολουθώ. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μια όμορφη εμπειρία. Φυσικά βλέπεις τη δίψα του κόσμου να σ' αγκαλιάσει, να ακούσει ελληνικά τραγούδια, όλο αυτό. Αλλά ήταν σαν να μην έφυγα ποτέ από εδώ. Τόσο πολύ, δηλαδή τόσο μοιάζει πλέον η διασκέδαση αυτό. Πραγματικά, αλλά ήταν όμορφη εμπειρία. Πολύ όμορφη. Μπράβο. Το οποίο δεν τον αποκλείω να ξαναγίνει πάλι. Μακάρι, αλλά να πας στον Καναδά, αλλά υπάρχει και η Θεσσαλονίκη, έτσι, δεν είναι μόνο ο Καναδάς. Τι να κάνουμε τώρα? Πολύ ευχαρίστως με όλη μου την ψυχή και όλη την καρδιά, πώς να το πω, δεν ξέρω πώς να το πω. Αλήθεια. Υπάρχει χώρος για νέους ανθρώπους που θέλουν να ασχοληθούν με το τραγούδι? Κάθε χρόνο από το Talent Show ξυπνούν χιλιάδες, δεκάδες, να μην πω πόσοι. Υπάρχει χώρος για κάτι καλό καινούριο? Πάντα υπάρχει χώρος για κάτι καλό καινούριο. Πάντα. Είναι πιο εύκολο από παλιά ή πιο δύσκολο? Νομίζω πως είναι πιο δύσκολο. Αυτό ήταν. Νομίζω πως είναι πιο δύσκολο. Δεν ξέρω, το βλέπετε. Άλλωστε και αυτό δεν είναι το πρόβλημα μόνο καλλιτεχνικό, είναι κοινωνικό πρόβλημα, έτσι. Υπάρχει πρόβλημα, κοινωνικά πλέον μιλάμε. Άρα έτσι επηρεάζει και ο καλλιτεχνικός χώρος. Δεν θέλω να μπω πιο βαθιά τώρα γιατί θα το βαρύνουμε. Ναι, πολύ. όχι, να μην το βαρύνουμε. Γιατί βλέπουμε τα γεγονότα είναι περίεργα, αλλά δεν είναι τώρα, μην το βαρύνουμε. Σίγουρα χρειαζόμαστε και καλά τραγούδια και καλές φωνές υπάρχουν. Υπάρχουν καλές φωνές. Χρειαζόμαστε καλά τραγούδια και πού θα πάει. Δεν νομίζω να σβήσει αυτό. Υπάρχει μέσα στο DNA του Έλληνα η καλή μουσική, όλο αυτό. Και το λαϊκό ιδίος στοιχείο. Πόσο δύσκολο ή εύκολο ήταν να φτάσεις στο σήμερα, και αν υπήρχαν κάποιοι οι οποίοι ας το πούμε έβαλαν τρικλοποδιές, ας το πω, για να δηλαδή θα μπορούσε ο Κώστας να τραγουδούσε και στη Θεσσαλονίκη και π.χ. για από τρικλοποδιές δεν έφτασε εδώ. Λέω τρικλοποδιές γενικά εγώ τώρα, έτσι. Πιστεύω μου έχεις παρακολουθήσει πολύ.
Είμαι σίγουρος τώρα πλέον. Κώστα, δεν πειράζει, σε κάνουν δυνατότερο. Είναι αυτό που λένε ότι το θέμα δεν είναι αν πέσεις, το θέμα είναι να ξανασηκωθείς. Έτσι μπράβο. Δεν σου κρύβω ότι φυσικά και έχω περάσει και δύσκολες στιγμές και στιγμές να σκεφτώ να τα παρατήσω. Φυσικά είχα την οικογένειά μου δίπλα μου, τη γυναίκα μου κτλ. Ναι, που με κράτησαν και ευτυχώς δηλαδή. Είναι καλό να έχεις διπλούς ανθρώπους δίπλα σου. Όταν έχεις, να σε αγαπάνε πραγματικά. Μπράβο, όταν έχεις στηρίγματα. Λοιπόν, τρικλοποδιές φυσικά και δεν νομίζω κάποιος να μην έχει φάει τρικλοποδιά. Μου φαίνεται πολύ δύσκολο. Δεν πειράζει όμως. Το θέμα είναι να κρατάς το χαρακτήρα σου, το είναι σου, τον εαυτό σου, να μην το χάσεις ποτέ και προχωράμε. Εντάξει. Εγώ λέω ότι για κάποιο λόγο γίνονται όλα. Για κάποιον λόγο. Και κάθε εμπόδιο για καλό. Πώς φαντάζεσαι τον Κώστα Φιωτάκη σε 5-10 χρόνια από σήμερα? Πώς το φαντάζεσαι? Δηλαδή πώς θα ήθελες? Όχι πώς θα ήθελες, ας πούμε, να ήταν ο Κώστας? Να είμαι ευτυχισμένος και υγιής. Αυτό. Πραγματικά μπράβο. Έτσι. Ήταν ερώτηση παγίδα. Σε όλα τα άλλα, όπως λέω, υγεία παιδιά να έχουμε, να είμαστε ευτυχισμένοι και όλα τα άλλα έρχονται. Εντάξει, ό,τι να γίνει θα γίνει. Ευχαριστούμε. Μια καλή λαϊκή φωνή, ένας απλός άνθρωπος με πολύ ωραία τραγούδια. Εμείς το έχω ξαναπεί και θα το ξαναπώ για να γίνω κουραστικός. Εδώ στο Art Radio από την πρώτη μέρα είσαι στην παρέα μας, στο 24ωρο του σταθμού. Σε ευχαριστούμε. Σου ευχαριστούμε, Κώστα, μέσα από την καρδιά μας που ήσουν αυτό το βράδυ της Παρασκευής εδώ στην παρέα μας. Εγώ ευχαριστώ ειλικρινά μέσα από την καρδιά μου, αλήθεια. Θα συνεχίσεις να παίζεις εδώ στο Art Radio, να είσαι στην παρέα μας. Εμείς σε παρακολουθούμε, το ξέρεις. Σου ευχόμαστε καλοτάξιτο το νέο τραγούδι και τα υπόλοιπα που θα επακολουθήσουν. Θα ακολουθήσουν, σίγουρα, είναι σίγουρο αυτό. Λοιπόν, παιδί του δρόμου, καινούριο κομμάτι από τον Κώστα Φιωτάκη, μουσική Χρήστος Νικολόπουλος, στίχη Γιώργος Λεκάκης. Παιδιά, θα παίξει αμέσως μετά κατευθείαν από τον Κώστα. Ελπίζω να αρέσει, να μπει σε όλα τα σπίτια και στις ψυχές των ανθρώπων. Αυτό είναι το ζητούμενο. Παιδί του δρόμου, Κώστας Φιωτάκης, είναι απλά τα πράγματα, παιδιά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε. Ο Θεός σου εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να σου δίνει δύναμη, υγεία, ηρεμία και αγάπη. Να είστε καλά, παιδιά, να είστε καλά. Χάρηκα πάρα πολύ που σας άκουσα και συνεχίστε αυτό που κάνετε και μπράβο σας. Να είστε καλά, Κώστα. Σε ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια, Κώστα. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ.